Δεν τα πλούτσα εδώ πέρα, ρε. Αυτό είναι handmade. Με στυλόμενο. Εγώ το έχω ζωγραφίσει όλα, μόνος μου. Κάθομαι εδώ πέρα και ζωγραφίσω ένα-ένα. 400 ευρώ το ένα. Φαίνεται. Κάτσε εδώ, κάτσε εδώ. Εδώ. Για πες Primal Art εδώ, σχολή μας. Βλέπεις. Το λογοτυπό σου, ωραίο. Το δικό μου αυτό. Το δικό μου, ναι. Δεν έχω κανένα πάτσο, εγώ δεν έχω πάτσο, δεν έχω βάλει πάτσο. Για μέτρα, πόσο είναι σήμερα. Δεν θέλω. Στο περίπου δωμάτιο έμπειρο. 28, 29, 30 μέσα. Πάνω από 33 θα είναι, 35. Έτσι συνήθως ή είναι special μέρα. Όχι, εντάξει, είναι Δευτέρα, μετά το Πάσχα. Εντάξει, το 6,5 είναι εγώ τώρα. Η αλήθεια είναι. Για πες, πώς νιώθεις που έχεις τώρα haters και στο YouTube. Haters στο YouTube. Ένας βλάκας που λέγει ξανά, ξέρεις. Δεν μπορώ να το διαχειριστώ. Τα social δεν μπορώ να διαχειριστώ. Να το κλείσει το κανάλι. Εκεί πάει. Ξέρεις που δεν τρως hate. Το έχω ψάξει φίλμα. Αν λες φιλοσοφία, δεν τρως hate. Για πες μια. Εντάξει, εγώ μέχρι τα 30 μου δεν έβγαζα πολλά λεφτά. Έκανα από εδώ και από εκεί μαθήματα. 28, όλα χάλια ήταν. Και μετά τώρα. Και τώρα βγάζω ένα χιλιάριο. Και τώρα βγάζω 400 ευρώ και τα δίνω σε σένα να μου βγάζει βίντεο. Ωραία, παιδιά, σήμερα έχω πολύ. Όπως είχα υποσχεθεί την προηγούμενη εβδομάδα, κάνουμε το arm drag, αποκλειστή guard. Έβλεπα ότι σπάγατε και κάνατε αυτό. Αυτό φαινομενικά είναι σωστό. Αλλά ρεαλιστικά, σιγά μη σπάω στο grip του χωρίστου που το κάνω αυτό και το μεταφέρω από εδώ. Σιγά, Ποιος είμαι, είναι λάθος γκριλάρισμα αυτό. Τι άλλο λάθος έβλεπα. Κάνατε hip escape έτσι. Δεν θέλω να κάνουμε hip escape έτσι. Εξηγούσα πολλές φορές ότι υπάρχει πολύ κενό ανάμεσά μας. Δηλαδή, δεν νοείται να είμαι 2 σε 1 και να πατήσω και να κάνω hip escape εδώ πέρα. Υπάρχει πάρα πολύ κενό. Θα το χάσω. Αλλά το hip escape που θέλω να κάνετε, ελέγχω 2 σε 1, ανοίγω ελαφρώς τα πόδια μου και τα δάχτυλά μου θα κοιτάξουν τον Παύλο. Κοιτάξτε. Ήταν αυτό. Αυτό είναι το hip escape που κάνω από κλειστή κάρτα. Έτσι θα κουνάω το γοφό μου. Για να μην αφήνω πολύ κενό. Άρα δεν είναι τα λάθη. Πάμε τώρα. Σηκώνω ψηλά τη λεκάνη μου και μόλις στο χρονικό σημείο που πέφτει ο γοφός μου κάτω, ψαλιδίζω, ψαλιδίζω και τον τόνω το χέρι. Και πιάνω τη μασχάλη. Από εδώ μένω. Κλείνω, αν μπορώ, κλείνω και ψηλά τα χέρια. Από εδώ εννοείται ότι έχω την πλάτη. Σηκώνομαι σιγά σιγά και παίρνω την πλάτη. Την ώρα που ο Χρήστος πάει να σηκωθεί και υπάρχει κάποιο κενό, θα φέρω το χέρι από μέσα, ανοίγεται τα πόδια. Και ο γοφός μου από ευθεία κοιτάει αριστερά. Ψαλιδίζω, γυρνάω. Από εδώ, αν πάω να πάω στην πλάτη του, λογικά θα βγάλει τον αγκώνα του. Και την πάτησα. Την ώρα που έρχεται πάνω μου, σηκώνεται ή οτιδήποτε, ανοίγω και έρχομαι εδώ. Δηλαδή, ο γοφός μου από εδώ βγαίνει έξω. Παίζω με το αριστερό μου πόδι και μόλις το αριστερό μου πόδι έρθει κάτω, το δεξί μου πόδι δίνει όθηση. Από εδώ θα έμενα λίγη ώρα έτσι, για να αποφύγω τις πρώτες γέφυρες του αλουνού. Γιατί με το που πας να θυμάμαι, κατευθείαν θα βγει αυτά εδώ. Κατευθείαν. Οπότε θα πάρεις μόνο 2 πόντους. Αν σπάσω έτσι. Πώς? Έτσι, πώς πάει ο Σπύρος. Τον grip πώς θα το φέρω μετά. Δεν πάρε και του πες από μέσα. Να κάνω αυτή. Δεν θα το χάσω. Δεν με το σπάς έτσι. Εντάξει, δεν το κατανοεί το εκεί, το έχουμε πει αυτό. Με κοροϊδεύουν τώρα, επειδή είναι η κάμερα μπροστά, αλλά γενικά του παίρνω. Κοιτάξτε το πάρκο. Φαίνεται από την κάμερα. Φαίνεται. Έχουμε και μελίσια. Θα βλέπεις τα μελίσια εκεί. Καταρχήν να ξέρεις, απαγορεύεται να έχεις μελίσια τόσο κοντά στον δρόμο. Γιατί? Γιατί, σκέψου. Τι να σκεφτώ, ρε, τι μου βάζεις θέση τώρα. Να τα πάρει ο αέρας, να πέσουν κάτω, να βγουν μέλισσε έξω και να. Ω μαλάκα, σκέφτομαι να κάνουμε μπρελίνια να σκάσουν 500 μέλισσε εδώ πέρα. Θα κάνουμε. Σκέφτομαι να βγάλει μηχανάκι και να σου πούνε στο κράνος. Τι θα κάνεις. Σκέφτομαι να παλέψει, α πούμε, 120 μέλισσε εδώ μέσα. Θα κάνεις. Τι κάνουμε μήνυση. Πάντα κλέψουμε. Επίσης, τι μέλι μαζεύει τώρα αυτό, σαν να στέλνει ξέρει. Εδώ έχει κάδο, σκουπίδια. Μέλι ήλιον, το έχει ακούσει. Βιολογικό. Ω μαλάκα, φαντάζεσαι να μας ακούει στο βίντεο αυτό που έχει το μελίσι. Όποιος τρέφει το μέλι, περαστικά του. Εγώ αυτό έχω να πω. Αυτό δεν είναι μέλι, αυτό είναι αντιβίωση. Θα βάλω timer. Το πρώτο πεντάλεπτο ο ένας μόνο από κάτω, μετά ο άλλος μόνο από κάτω. Εσύ τι θα παίξω, γιατί είναι όλοι μέσα. Θες να μιλήσουμε για ringworm. Όχι, πολύ μπίχλικο. Τώρα που είναι πολύ μπίχλικο. επίκαιρο. Πολύ μπίχλικο, δεν μ' αρέσει. Το σχαίνομαι, ό,τι χειρότερο. Παιδιά, όποιος κάνει πολεμικές τέχνες, ένα πράγμα. Full καθαριότητα, full. Ποτέ δυο Ράσγαρτ, ποτέ δυο γκί, μπάνιο πριν, μετά. Κατά τη διάρκεια, θέλει πολύ καθαριότητα. Πόσοι πιστεύεις ότι κάνουν μπάνιο πριν την προπόνηση? Δεν είναι εφικτό να κάνεις μπάνιο πριν την προπόνηση, εσύ. Για πολλούς. Εγώ κάνω, ρε φίλε, επειδή έχω και το πρωινό μάθημα, οπότε αναγκαστικά κάνω. Αλλά πολλοί έρχονται από δουλειά. Πατάμε καθαρό, δεν πατάμε ξυπόλυτη κάτω. Σε όλες τις σχολές. Αυτά ισχύουν παντού, δεν ισχύουν. Δεν υπάρχει σχολή στην Αθήνα που να μην ισχύουν αυτά. Ενώ Brazilian kickboxing ισχύουν ότι είπα το αντίθετο. Πατάνε ξυπόλυτη έξω, πατάνε. Στο μπάνιο. Τα έχω δει. Στο μπάνιο, ναι, ρε. Εγώ το έχω δει από το χέρι. Το μπάνιο κανονικά ξυπόλυτη, τα τσισάκια κάτω τα μαζεύουν. Μπαίνουν μέσα. Κανονικά. Και κάνουν κοιλιακούς. Κανονικά και μετά αρχίζουν έτσι, μπαίνουν έτσι. Στη μούρη. Μπρο, καλά είσαι, ναι, καλά. Έπα λίγο golden shower, δεν πειράζει, κομπλέ. Το χειρότερο είναι που κάνουν προπόνηση και είναι στο 50 άτομα, έχουν πατήσει έξω μέσα μπάνιο και μετά κάνουν κυριακούς ραχαίους. Το τέλος. Το τέλος. Εκεί όμως δεν έχουν ringworm. Δεν έχουν τα δαχτυλά τους. Όχι. Που ξέρεις. Εντάξει, είναι πολύ βρωμιά τώρα αυτό. Τα μπαντάζ, καλαμίδες. Δεν τα πλέον ποτέ αυτά. Δεν μπορώ να πω όνομα σχολής. Άτομο υπήρχε μέσα που έπαιρνε το γκί του κάθε Σαββατοκύριακο. Ο προπονητής φταίει. Δεν ξέρω. Είναι λεπτή η θέση του προπονητή, αλλά από ένα σημείο μετά πρέπει να βάλει βέτο, φίλε, για κανόνες σχολής.
προσβολή. Και εγώ πολλές φορές είμαι πιο ήρεμος, σαν. Εντάξει, δεν θα. Αλλά άμα δεις κάποιον να δεν το πει μπροστά σε όλους, το πιάσεις στην άκρη και το πεις. Πρέπει να πλύνουμε τον γκί μας. Το κάνεις, δεν είναι κακό. Το κάνεις όμως. Θα το κάνω. Αν δω κάποιον να πατήσει κάτω. Και στα παιδιά το έχω πει. Ρε, δεν είναι κακό. Δεν λέω γι' αυτό. Αν δεν το κάνω, είναι προσβολή προς τους άλλους. Δηλαδή, αν κάποιος έρθει και βρωμοκοπάει, είναι προσβολή προς τους άλλους που δεν βρωμοκοπάνε. Που έχουν έρθει, καταλαβες. Δηλαδή, δεν σέβομαι εσένα σαν πελάτη. Αν είσαι πελάτης μου εδώ μέσα και παλεύεις και έρθει κάποιος άλλος και βρωμάει, επειδή δεν έχει πλύνει τον γκί του 5 μέρες, σε προσβάλλω. Δεν σε σέβομαι εσένα. Εγώ, αν δεν το καταλάβω, θα μου το πει κάποιος άλλος. Έχω καλή σχέση με τα παιδιά, ενώ θα μου πει δάσκαλε. Τσέκαρε λίγο αυτό. Οπότε δεν θα ξεφύγεις. Όχι, ξαναλέω, όχι μόνο εγώ. Οι περισσότερες σχολές στην Αθήνα, ξέρω και προπονητές, είναι OK με αυτό. Δηλαδή, νομίζω όλη κοινή γραμμή ακολουθούμε. Στον Βραζίλια, ξαναλέω. Σε άλλες πολεμικές τέχνες δεν ξέρω και δεν με νοιάζει. Έχουμε 3 γύρους ελεύθερους. Για μένα κυνηγήστε κλειστή γκάρτ πάλι. Ποιον επιλέγεις? Δεν ξέρω να παίξω. Καταρχάς έχω δώσει και τον γκί μου. Πάρε το πίσω, φίλε. Όχι, φίλε. Δώσ' το μαθητή μου τον καινούριο για να κάνει. Έχω 2 χιτώνες, δίνει τον έναν. Εσύ έχεις έναν γιο στον έναν, μαλάκα. Σκέψου. Πόσο μάγκας είμαι. Έχω ένα χιτώνα, δίνει τον έναν. Και δανείσμα από άλλον. Ή θα παίξεις τον γκί. Έλα, δεν θέλω. Χωρίς χιτώνα. Δεν θέλω. Δεν παλέψεις. Είναι βίντεο, μαλάκα. Τσάμπα ήρθα εγώ. Τι να κάνω, μαλάκα. Γιατί δεν τραβάς άλλον να τα παλεύει. Ωραία, ποιον, πάμε μαζί, έλα. Πάμε για σουσού. Πάμε Ποιο να κοροϊδέψουμε, να πειράξουμε κανέναν. Ποιο είναι αστείο ζευγάρι. Σπύρο με τη Θέπη. Ναι. Πάμε να σκορδέψουμε. Πάμε Σπύρο, μπορείς. Ω! Τι ρε. Και καλά ρε. Εφέ. Δίκιου. Νίκησε η Θέπη. Το είδε η κάμερα, το είδαμε με την κάμερα. Το βάρ. Η μούρα. Απλά λέω λέξεις. Uppercut. Είναι δύσκολη αντίπολος. Αλλά θέλει ισότητα. Πρέπει να της δώσω ισότητα. Πρέπει να της δώσω σουτ. Το χρειάζεται. Έτσι είναι, φίλε, η ισότητα. Θέλει αγώνες. Για να τα κατακτήσω εγώ. Χωρίς ισότητα. Θα κάνεις κάτι για να... Επίτηδες τον αφήνω, ρε. Δεν κουράζομαι στην πραγματικότητα. Αλλά έτσι, για τα likes. Άμα θες πιο ήρεμα, πες μου, Θα αλλάξω. Με ζήτησε να παίξω. Έκτορ! Σαν τον Έκτορα φωνάζω. Στην 3. Ωπω! Βγάζει τα μάτια ο άλλος. Τρώει μαθητής σου, πληρώνει αυτός. Να τον φέρεις τόσο όσο. Εγώ. Όχι, ο άλλος. Διευκρίνησε, δεν είναι μόνη φορά. Να με κάνεις ρεζίλη στην κάμερα με το αυτό. Με το σίλ το κροδιλίσιο. Άσε ρε πονηρέ. For an ambulance, but not for me. Καινούριος. Το καλύτερο marketing αυτό, Το καλύτερο. Helicopter. Δεν μου βγαίνει το ρίστο στα στέφα. Θέλω να το πάρω και μου παίρνει αυτός μαλακίες. Εντάξει το πρόμο βίντεο της σχολή που του βάζει τα χέρια στην όρη και τέτοια. Ευχαριστώ. Ελάτε free trial μάθημα. Free trial. Είστε καλά. Γι' αυτό λέω καινούργιος, λέω το καλύτερο marketing. Μπροστά σου συμβαίνουν αυτά. Αυτό, Πες με τις rules. Είσαι έτσι 10 λεπτά, θα γίνει το πάνεις ή όχι. Μάλλον όχι. Πόση ώρα λέγει ρε. Ξέρω, μαλακά, σίγουρα. Πρόσουμε 2 λεπτάκι πέρα. Το που σου προτιμούσε λέει το θέλει να πεθάνει, θέλει. Πού πάει. Βολκανόφσκι με το τρίγωνο. Αλλά βγήκε αυτός, εγώ πνίγηκα. Είδες ένα τούνελ που μπαίνεις μέσα ή όχι. Μπήκα μέσα. Α, το ίδιο τούνελ, Το ίδιο τούνελ. Παραλίγο να το δω εγώ βασικά από την κούραση. White up, go sleep. Τη μάσπρα έτσι. Είναι μαύρη ζώνη από την Αμερική. Yes. Ναι, αλλά είναι από την Αμερική. Αν ήταν φίλος μου δεν θα παίζαμε τώρα έτσι. Θα βάλεις πιο ήρεμα, Πιο δυνατά. Και μας πέσει σαβούδας και έτσι. Κάνε ζούμε. Σαβούδας, ήρεμος. Ω, βγάζει το γκί. Φοράει μακριμάνικο. Ωραίος. Θα προσπαθήσω να πάρω ένα τσόιμπαρ. Γιατί φοράει μακριμάνικο και με νευριάζει τώρα. Από το να παίζω γκί κλειστή γκάρτ, μακριμάνικο και πουλόβερ καλύτερα. λες, Χιλιά. Ας κάτσω κάτω. Όσο λάβος, ένα 10 πόδος live τώρα. Τι είμαι. Και ποδός αλλάξανε.
Τραγμένο τώρα, το πάξανε. Δεν ήτανε ποτέ. Δεν ήτανε τάπ ποτέ. Πόνεσε. Πόνεσε ρε φίλε, τι να κάνω, μην μπορώ να περπατήσω. Θα πόνες, δεν έσπασε ρε φίλε. Κάτσε. Ταπ. Εντάξει, είναι και το ίδιο πόδι από πριν, όχι τίποτα. Reverse. Πήγε να μπει ο Σπύρος και στα καπάκια την πήγε straight. Το δεν γίνεται, απαγορεύεται αυτό κανονικά. Τι να κάνω, έκανα ταπ. Από εκεί βγαίνει η μουρά, όχι. Ναι ρε, αλλά προσπαθώ. Ωραία. Ωραίο το νοκί, Ναι, ωραίο το νοκί. ωραίο, τώρα έχεις διάθεση. Για άλλο ένα, ποιος αντέχει και τέλος. Εσύ αντέχεις. Έμεινε έξω, δεν βρήκε να παίξει. Δεν βρήκα άλλο. Δεν βρήκε. Μου κάνει. Παίξτε ανάποδα. Τι εννοείς έτσι. Έτσι. Όχι, πάνω εσύ, κάτω άλλος. Γιατί ρε Μάρκο να στο πας καλά. Εσύ δεν είπες να παίξουμε έτσι. Όχι. Ήθελα να δουλέψω άμεσα πλάτη σήμερα. Κάτσε καλά τώρα. Κάτσε γιατί φωνώ. Ακουμπώσει το τέτοιο. Δεν τα πάρεις. Ένα, δύο. Είσαι εγώ φίλε. Μπράβο. Εντάξει, καλά είναι, καλός είναι ο μικρός. Αλλά θα σου πω, εγώ ένα πράγμα περιμένω. Να έρθει το καλοκαίρι, αλλά θέλω Ιούλιο, ρε φίλε, 47 βαθμούς. Γιατί? Να μην φοράει κανείς γύρω-πούστα. Α, αυτό εννοείς. Κανείς. Ευχαριστούμε. Χάρη για τη συνεργασία. Θα μας ξανάρθετε.